Ουρές χιλιομέτρων στον Προμαχώνα, καθώς περισσότερα από 1.000 τρακτέρ βρίσκονται συγκεντρωμένα στο Τελωνείο, στα σύνορα της Ελλάδας με τη Βουλγαρία. Στον Προμαχώνα και στα Τέμπη βρίσκεται το Στρατηγείο των Αγροτών και των Κτηνοτρόφων, που αντιδρούν στο σχέδιο της ασφαλιστικής μεταρρύθμισης και της φορολογίας των αγροτών που προωθεί η κυβέρνηση. Μπλόκο έστησαν και οι αγρότες της Κομωτινής του Σκήπους του Εύρου και οι αγρότες της Καβάλας παρέταξαν τρακτέρ στον κόμβο της Χρυσούπολης. Τις μηχανές τους έσβησαν στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και εκατοντάδες τρακτέρ από τα Μάλγαρα και το Κιλκής, με αποτέλεσμα να σχηματιστεί ουρά περίπου 6 χιλιομέτρων. Οι αγρότες της Μαγνησίας έδωσαν ραντεβού στον κόμβο Μικροθυβών και τη διασταύρωση του Αλμυρού, ενώ οι ψαράδες της περιοχής έκαναν συμβολικό αποκλεισμό του λιμανιού του Βόλου. Στις Σέρες έκλεισε ο κόμβος των Κερδιλίων επί της Εγνατίας Οδού, ωστόσο οι αγρότες άφησαν ανοιχτούς τους παράδρομους και την Παλαιά Εθνική Οδό. Στην Άρτα, αγρότες και κτηνοτρόφοι έκλεισαν την Εθνική Οδό Άρτας Αθήνας στο ύψος Καμποτίου. Από το πρωί είχαν παρατάξει τρακτέρ, αγροτικά και άλλα γεωργικά μηχανήματα στην Εθνική Οδό, ενώ σε ένδειξη διαμαρτυρίας έκαψαν σανό στο δρόμο και πέταξαν γάλα.